πλάνο ήταν να ανέβουμε παραλιακά στις Άλπεις, κάτι που δεν έγινε ποτέ. Λοιπόν, το πλάνο ήταν να ανέβουμε παραλιακά, να ανέβουμε από Αλβανία, να πάμε Κροατία και από εκεί, από την Κροατία, να ανέβουμε στις Άλπεις, να κατέβουμε Ιταλία, να πάμε στην Βενετία και από εκεί να πάρουμε το καράβι και να γυρίσουμε πίσω στην Πάτρα. Κάτι που δεν έγινε ποτέ. Όχι ρε. Επειδή κοροϊδεύεις εμένα. Αφήσαμε κάποια τρόφιμα που είχαμε στο σπίτι που κανονικά θα έπρεπε να τα πάρουμε μαζί και ξεκινήσαμε για το ταξίδι μας φτάνοντας στη Λαμία, που είναι ο κλασικός πρώτος προορισμός για καφέ. Η αλήθεια είναι πως για ένα τέτοιο ταξίδι που το έχει σχεδιάσει τόσο καιρό και ξεκινάς με τέτοια διάθεση, ήταν λογικό να είμαστε χαρούμενοι, παίζαμε και με τις στροφές. Έλα μας λίγο να βρούμε κάτω και τι έγινε. Να, εδώ που είναι ωραία στροφή. Επειδή ο καιρός άρχισε να κλείνει, σταματήσαμε στα μετέωρα, κάναμε μια στάση για να ντυθούμε λίγο καλύτερα. Μάλιστα είχα και όρεξη να κάνω και καλαμπούρι, ότι φτάσαμε ήδη στους Δολομίτες. Κοίτα τι ωραία που είναι Δολομίτες. Κοίτα τι ωραία που είναι Δολομίτες. Ο άλλος κάνει παρά 5. Όχι, παρά 10 είναι. Και παρότι ήταν ένα μεγάλο ταξίδι, αποφασίσαμε να πάμε από την Κατάρα για να δούμε και αυτό το μέρος, να περάσουμε από τα Γιάννενα και από εκεί και μετά μέσω Κακαβιάς να βγούμε στην Αλβανία. Καλώς ήρθατε στην Κατάρα. Η ομίχλη μου θυμίζει λίγο εκεί που μας είχε πάει ο φίλος σου στη Ρουμανία. Στη Σερβία. Είναι λίγο σκιαχτικό φέρνει γύρω-γύρω δίπλα σου αυτό. Έχουμε εδώ. Αυτός είναι ο παλιός σταθμός αποχιονισμού Κατάρας. Τι είναι το είναι ποδηλάτι. Εντάξει, σαν τοπίο δεν παίζεται, πραγματικά είναι πάρα πολύ όμορφο. Σαν διαδρομή είναι όντως λίγο επικίνδυνο. Όλα ήταν όπως κάθε φορά σε κάθε ταξίδι. Τίποτα το ασυνήθιστο, τίποτα το διαφορετικό. Χωρίς να καταλάβουμε καν το πώς είχε περάσει η ώρα πάνω στη μηχανή, περάσαμε το κομμάτι της Κατάρας και έξω από το Μέτσοβο και φτάσαμε στα Γιάννενα για μια στάση ξεκούρασης και ανεφοδιασμού. Τώρα βρισκόμαστε από την ανατολική πλευρά της λίμνης των Ιωαννίνων, με την Εθνική Οδό Πάσα από την δυτική πλευρά. Αυτή είναι η πλευρά της Εθνικής Οδού Τρικάλων Ιωαννίνων. Πιο ωραία διαδρομή, λίγο πιο παράξενος και πιο επικίνδυνο το οδόστρωμα η αλήθεια. Αλλά σίγουρα είναι πιο ωραία να έρθει από εδώ. Το μόνο που με προβλημάτιζε ήταν πως με τους υπολογισμούς που έκανα εκεί θα φτάναμε στο ξενοδοχείο μας στην Αλβανία λίγο πριν πέσει το σκοτάδι, οπότε δεν είχαμε και πολύ χρόνο να σπαταλήσουμε. Τα σύνορα πόση ώρα είναι από εδώ? Κακαβιά, τα σύνορα, Κακαβιά. 50-60. Οκ, ευχαριστούμε. Η διαδικασία στα σύνορα μας είχε γίνει συνήθεια, οπότε εκτός από μια άτυπη μάχη με ένα ζευγάρι Ιταλών σε ένα βαν που δεν ήθελαν να μας αφήσουν να περάσουμε, όλα τα άλλα κύλησαν φυσιολογικά. Με λίγη υπομονή βρεθήκαμε σε αλβανικό έδαφος λίγο πριν το απόγευμα. Μέσα από την επαρχία του Αυλώνα ανεβήκαμε στο πέρασμα του 99 για να κατηφορήσουμε προς το παραθαλάσσιο θέρετρο των Αγίων 40. Το σχέδιο ήταν ένα πέρασμα από εκεί και μετά μέσω του Λογαρά θα φτάναμε Αυλώνα για τη διανυκτέρευσή μας. Ο καιρός είχε χειροτερέψει, ο δρόμος δεν ήταν και τόσο καλός και εκεί χτύπησε το πρώτο καμπανάκι, όταν είδα ένα αυτοκίνητο να έρχεται από απέναντί μας. Είναι κάποια πράγματα που άμα τα βλέπεις μετά καταλαβαίνεις κάποια άλλα. Δηλαδή ήταν το πρώτο μας καμπανάκι σε εκείνο το κομμάτι, σε εκείνο το σημείο. Πάει προς τους Αγίους 40. Εκεί πάμε τώρα. Εδώ όπως βλέπεις Ιταλία, Αλβανία, ό,τι να είναι έρχονται στο ρεύμα σου αντίθετα. Ακόμα και αν ο δρόμος είναι τόσος.
Η αλήθεια είναι ότι με προβλημάτισε αρκετά ο δρόμος, ο οποίος γλιστρούσε ήδη πάρα πολύ. Και βλέποντας και ένα φορτηγό το οποίο δεν μπορούσε να ανέβει την ανηφόρα και περιμέναμε εκεί για αρκετή ώρα, καταλάβαμε ότι οι συνθήκες δεν είναι και τόσο καλές για οδήγηση, αλλά ούτως ή άλλως δεν είχαμε άλλη επιλογή. Έπρεπε κάποια στιγμή να φτάσουμε στο ξενοδοχείο και από εκεί και πέρα βλέπουμε. Αν και περίμενα ότι ο καιρός θα καλυτερέψει από την επόμενη μέρα. Και τα πράγματα έγιναν χειρότερα όταν πλησιάζαμε στους Αγίους 40 και εκεί ουσιαστικά η κίνηση ήταν τόσο πολύ αυξημένη που με δυσκολία μπορούσαμε να μετακινηθούμε. Κοίτα τι γίνεται. Κάλε! Θα το δούμε κι αλλού αυτό, να ξέρεις. Πού? Την κίνηση εννοώ. Ναι. Σε όλη την παραλιακή, σε όλα τα παράλια. Και ενώ είχαμε αποφασίσει ότι θα πάμε από το Πάσο του Λογαρά, ο καιρός δεν βοηθούσε σε κάτι τέτοιο, οπότε αποφασίσαμε να πάμε από κάποιον άλλον δρόμο, όπου και εκεί είδαμε και άλλα πράγματα που ήταν το τρίτο καμπανάκι, όταν είδαμε ένα αυτοκίνητο να έχει ήδη φύγει από το δρόμο, να έχει φτάσει στο απέναντι ρεύμα. Δεν ξέρω αν τελικά χτύπησαν κάποιοι, αλλά ήταν και αυτό δείγμα ότι τα πράγματα ήταν χειρότερα από ό,τι ήταν πριν. Έλληνες, Αλβανοί, Ιταλοί, Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι, με κουτιά πάνω στο κεφάλι. Προσπαθούσα να κρατήσω μια χαμηλή ταχύτητα γιατί ήξερα ότι ο δρόμος γλιστράει. Είχα το νου μου αριστερά και δεξιά για το τι γίνεται. Και είχαμε πει να σταματήσουμε λίγο κάπου, να αφήσουμε τον καιρό λίγο να ανοίξει και να συνεχίσουμε. Μάλιστα το συζητούσαμε εκείνη την ώρα. Τελικά το αφήσαμε και είπαμε ότι άσε θα βρούμε κάπου λίγο παρακάτω. Πάρ' το πάνω σου και άμα δεις ότι είναι ασφαλές το άνοιγμα, σταμάτα. Κάποιες φορές οι αποφάσεις αυτές φέρνουν αποτελέσματα άλλα. Ξαφνικά είδα ένα αυτοκίνητο να είναι στο δικό μας το ρεύμα, να μην έχω το περιθώριο να βγω στο απέναντι ρεύμα. Περίμενα να δω αν ο ίδιος θα αντιδράσει κάπως, αν θα αλλάξει ο ίδιος ρεύμα και περίμενα μέχρι τελευταία στιγμή. Έκανα κάποιες κινήσεις για να τον αποφύγω και όταν πλέον φτάσαμε σε μια απόσταση 1-2 μέτρων, αποφάσισα και εγώ να κινηθώ λίγο πιο αριστερά να τον αποφύγω, κάτι που ίσως εν τέλει να μας έσωσε τη ζωή. Βέβαια δεν καταφέραμε να τον αποφύγουμε τελείως, ενώ χτυπήσαμε στα πλάγια του αυτοκινήτου, εκεί που πίστευα ότι μάλλον την γλιτώσαμε. Δυστυχώς το αυτοκίνητο χτύπησε το πίσω μέρος της μηχανής και δεν μπορούσαμε να κρατηθούμε άλλο. Συρθήκαμε στο δρόμο γύρω στα 15 μέτρα και έτσι όπως έφυγε η μηχανή από τα χέρια μου, φύγαμε κι εμείς πάνω σε ένα τσιμεντένιο κράσπεδο που ήταν στην άκρη του δρόμου. Εγώ χτύπησα με τον ώμο και το στήθος, χτύπησα και με το κεφάλι. Ευτυχώς φορούσα το κράνος, φορούσα τα πάντα. Αλλά παρόλα αυτά εκείνη τη στιγμή που ένιωθα το τσιμέντο στο στήθος μου, ένιωθα αυτό το φοβερό το κάψιμο, ένιωθα ότι εκείνη τη στιγμή πραγματικά είναι που χαιρετάω. Πέρασαν λίγα δευτερόλεπτα σιωπής, λίγα δευτερόλεπτα για να συνειδητοποιήσεις τι πραγματικά έχει συμβεί. Να δεις αν όντως είσαι εδώ, να δεις αν έχεις φύγει, να δεις αν έχεις χτυπήσει. Εκείνη τη στιγμή το μυαλό λειτουργεί λίγο διαφορετικά. Κούνησα τα χέρια, κούνησα τα πόδια και αφού κατάλαβα ότι μπορώ να τα κουνήσω, σκέφτηκα ότι τουλάχιστον είμαι εδώ. Και αμέσως σηκώθηκα για να δω τι έχει γίνει. Γυρνάω και την βλέπω στο έδαφος και δεν ήξερα ουσιαστικά τι να κάνω. Είχε μείνει ακίνητη, περίμενα το χειρότερο, αλλά ευτυχώς έκανε κάποιο νόημα ότι όλα είναι καλά και απλά δεν μπορεί να περιγραφεί ακριβώς αυτό που αισθάνεσαι εκείνη τη στιγμή.
Το καλό είναι ότι μαζεύτηκε κόσμος, ότι δεν μας παρατήσαν, ότι αυτός με τον οποίο είχαμε χτυπήσει σταμάτησε, αλλά από εκεί και πέρα ξεκινούσε ένας άλλος Γολγοθάς. Πήρα τηλέφωνο το Γιάννη, τον φίλο που είχαμε βρεθεί λίγο πιο πριν, να έρθει λίγο έστω και σαν παρουσία να βοηθήσει. Μας έκλεισαν ένα ξενοδοχείο στους Αγίους Σαράντο, που και εκεί μεταφέραμε τη μηχανή αργότερα το βράδυ και προσπαθούσα να συνεννοηθώ, να δω τι μπορώ να κάνω με τις ασφάλειες, με την αστυνομία και με τον άνθρωπο με τον οποίο είχαμε συγκρουστεί. Λοιπόν, έχουμε καταγράψει τα πάντα, έχει έρθει και η αστυνομία. Θα μεταφέρουμε τώρα σε κάποιο ξενοδοχείο την μηχανή για να μείνουμε και εμείς εκεί το βράδυ. Έχουμε πάρει αντίγραφα από τα χαρτιά της αστυνομίας, βασικότατο πάντα να καλείται αστυνομία. Αν υπάρχει τραυματισμός είναι κάτι το οποίο είναι αρκετά πιο πολύπλοκο βέβαια. Θα πάμε να αφήσουμε λοιπόν μηχανή έτσι όπως είναι, στην κατάσταση που είναι στο ξενοδοχείο, και θα επισκεφτούμε και ένα νοσοκομείο περισσότερο προληπτικά. Εγώ έχω λίγο έτσι εδώ χτυπήσει, αλλά παιδιά, κράνος. Τι άλλο να πω. Ήρθε η τροχέα να καταγράψει το συμβάν. Προφανώς κάναμε και το απαραίτητο αλκοτέστ, δώσαμε τα χαρτιά μας και κάπου εκεί συνειδητοποίησα το μεγάλο λάθος που είχα κάνει φεύγοντας. Επειδή ήταν πολύ δύσκολη εβδομάδα, η δουλειά ήταν πάρα πολύ και φύγαμε γρήγορα, δυστυχώς είχα ξεχάσει να ενεργοποιήσω την ασφάλεια που συνήθως πρέπει να κάνεις όταν βγαίνεις σε αυτές τις χώρες που είναι εκτός Ευρώπης. Οπότε εκεί συνειδητοποίησα ότι εκείνη τη στιγμή είμαι μόνος μου. Δεν μπορεί να με βοηθήσει κανείς. Είμαι με μια μηχανή η οποία είναι βίδες στο δρόμο, χωρίς να ξέρω τη γλώσσα, αν και οι περισσότεροι μιλούσαν ελληνικά, να πω την αλήθεια, χωρίς να ξέρω ουσιαστικά τι θα κάνω, και πλησίαζε και η νύχτα. Θα το πληρώσουμε βέβαια λίγο χρυσό αυτό. Θέλουν για περίπου 25 χιλιόμετρα 180 ευρώ μεταφορά. Θα δούμε, δυστυχώς είναι μέσα στα πράγματα όλα αυτά, αλλά παιδιά, με full εξοπλισμό, με ζώνες, με πλάτες, επιγονατίδες, τα πάντα, κράνη, γάντια, και απλά σηκωθήκαμε. Κάπου εκεί παίρνω ένα φίλο τηλέφωνο από αυτούς οι οποίοι ξέρουν πολλά, ξέρουν πολλούς, τους ξέρουν πολύ, αλλά δεν θέλουν να φαίνονται και πολύ, αλλά εκείνοι οι πραγματικοί φίλοι. Και αφού του εξήγησα τι ακριβώς έχει συμβεί, με διαβεβαίωσε ότι θα με βοηθήσει και θα μου ρυθμίσει τα πάντα σε 5-10 λεπτά. Και πραγματικά 10 λεπτά μετά μου ήρθε ένα μήνυμα στο τηλέφωνο μου με έναν αριθμό και μου λέει κάλεσε αυτόν τον αριθμό. Τον κάλεσε αυτόν τον αριθμό, βγήκε ένα στο τηλέφωνο και μου λέει είμαι ο τάδε, θα έρθω αύριο το πρωί 8:30 να σε μαζέψω από την Αλβανία και σένα και την μηχανή. Ποιος το κάνει? Και δεν με ήξερε καθόλου. Την άλλη μέρα το πρωί που σηκωθήκαμε ήταν πραγματικά 8:30 ώρα μπροστά στο ξενοδοχείο, φορτώσαμε την μηχανή και σιγά σιγά πήραμε το δύσκολο δρόμο της επιστροφής. Βγάλε φωτογραφίες. Τι να το βγάλω, μωρέ. Για να το έχω, τι, το θυμάμαι. Εντάξει είναι. Είσαι απατεώνας. Γιατί φαίνονταν η μηχανή ότι είχε πει στην Τουρκία. Πώς την έβγαλες και ξαναέβαλες, μπράβο, ναι. Το κατάλαβε. Αλλά αν σε σταματήσω, μου λέει,
Η αλήθεια είναι πως από τότε υπήρξαν πάρα πολλές φορές που προσπαθούσα και προσπαθώ να συνειδητοποιήσω αν πραγματικά έχει συμβεί κάτι τέτοιο. Μέσα στο μυαλό μου υπάρχουν ακόμα αυτές οι εικόνες από τα συντρίμμια γύρω μου, από αυτόν τον ήχο του τρακαρίσματος, από τον πόνο στο σώμα. Και αυτό το συναίσθημα γίνεται πραγματικά πιο έντονο όταν ο γιατρός σου λέει πως είσαι πραγματικά πάρα πολύ τυχερός που βρίσκεσαι σήμερα ζωντανός. Και ένας από τους κυριότερους λόγους, αν όχι ο κυριότερος, είναι ο εξοπλισμός που φορούσα. Όλα αυτά τα χρόνια που οδηγάω μηχανή, όλα αυτά τα χρόνια που ταξιδεύω, γνωρίζω πως δεν είναι απλά μια ενασχόληση, ένα χόμπι, είναι κάτι το οποίο περιέχει πραγματικούς κινδύνους. Και η νούμερο 1 προτεραιότητά μου πάντα ήταν και θα είναι να προστατέψω τη ζωή τη δική μου, του συνεπιβάτη μου και όλων των γύρω μου. Όλοι μας μιλάμε για την ελευθερία, αυτό το υπέροχο συναίσθημα που αυτά εδώ τα μηχανήματα μας προσφέρουν. Θα έπρεπε όμως να μιλάμε το ίδιο και για την ασφάλεια. Η ασφάλεια ήταν κάτι το οποίο πάντα έδινα βαρύτητα και όταν άκουσα τους γιατρούς να μου λένε για τη μετατόπιση σπονδύλων και για θλάσεις, ότι όλα αυτά με τον καιρό και με λίγη προσπάθεια θα γίνουν καλά, τότε κατάλαβα ακόμα περισσότερο το πόσο σημασία έχει να είσαι σωστά ντυμένος πάνω σε μια μηχανή. Δεν αρκεί απλά να φοράς ένα κράνος. Πρέπει να φοράς τα πάντα, γιατί μία στιγμή είναι πραγματικά αρκετή. Από την ημέρα του ατυχήματος μέχρι και σήμερα είχα δίπλα μου ανθρώπους οι οποίοι με βοήθησαν και μου στάθηκαν. Είχα δίπλα μου ανθρώπους οι οποίοι με βοήθησαν να βγω από τη δύσκολη στιγμή την ημέρα του ατυχήματος. Με βοήθησαν να γυρίσω πίσω στην Ελλάδα και στο σπίτι μου με ασφάλεια. Είναι άνθρωποι οι οποίοι μοτοσυκλετιστικά με κρατήσανε στη ζωή, με το δικό τους τρόπο. Είναι άνθρωποι που μου προσέφεραν βοήθεια με οποιονδήποτε άλλο τρόπο και είναι και άλλοι οι οποίοι σεβάστηκαν την εχεμήθεια που ζήτησα. Και αυτό το βίντεο είναι ένας από τους τρόπους για να τους πω απλά ευχαριστώ. Όσο για μένα, ταξίδευα και θα συνεχίσω να ταξιδεύω. Αυτό το μικρόβιο υπάρχει μέσα και όταν μπήγεται καλά μέσα σου, ακόμα και σε τέτοιες καταστάσεις δύσκολα φεύγει. Ίσως να αλλάξει λίγο ο τρόπος που θα ταξιδεύω. Με αυτό εδώ. Τώρα αν θα το κάνω με τον τρόπο που το έκανα, με βίντεο, χωρίς βίντεο, το σκέφτομαι. Θα δείξει. Να φοράτε πάντα όλο τον εξοπλισμό σας. Πάντα.